δεξιά. Μια κεφαλιά του Λιάρα. Γαϊδαρατζή στην κεφαλιά στο δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα του Γαζόρου με τον Γαϊδαρατζή. Από τα 11 μέτρα. Αγγελακάς πλασάρει και έχουμε το 1-0. 1-0 για τους γηπεδούχους με τον Αγγελακά. Να στέλνει την μπάλα από τα 11 μέτρα στην αιστεία του Χρανιώτη, που δίνει συνέχεια στο παιχνίδι, αφήνει και τον Αβραμίδη. Αβραμίδη θα κάνει τη σέντρα. Στο δεύτερο δοκάρι είναι κεφαλιά του Παλάσκα. Αδύναμη όμως η κεφαλιά του Παλάσκα. Θα βγει και θα μπλοκάρει την μπάλα ο Χρανιώτης. Για τον Αγγελακά, συγγνώμη, Αγγελακάς μέσα στη μεγάλη περιοχή. Σεντράρι. Γαϊδαρατζής και το 2-0. Έτσι απλά, κυρίες και κύριοι, ο Δημήτρης ο Γαϊδαρατζής μετά την εξοχή ασίστ του Θόδωρου του Αγγελακά κάνει το 2-0. Στο 22ο λεπτό οι γηπεδούχοι με τον Παπάζογλου. Παπάζογλου περνάει για τον Αγγελακά. Αγγελακά στα δεξιά του για τον Λιάρα. Λιάρας τώρα μαρκάρεται από τον Τσικάκη, θα κάνει τη σέντρα. Δεύτερο δοκάρι ο Στεφανίδης. Στεφανίδης σουτάρει και η μπάλα στα δίκτυα. Φοβερό γκολ από τον νεαρό τον Στεφανίδη. Όμορφη σέντρα του Λιάρα από δεξιά. Ο Στεφανίδης έκανε ωραίο κοντρόλ, κατέβασε την μπάλα, σημάδεψε την γωνία της εστίας του Χρανιώτη. Τέλος πάντων, εμείς βρισκόμαστε στο σημερινό παιχνίδι εδώ. Αγγελακάς μπαίνει μέσα σε μεγάλη περιοχή. Αγγελακάς έρνει το 4-0, πλασάρει και 4-0. Έτσι απλά ο Αγγελακάς μετά τις κόντρες βρέθηκε μέσα στην μεγάλη περιοχή. Μπήκε και πλάσαρε όμορφα τον Χρανιώτη. Λίγο Πάτσαρης απομακρύνουν εκεί προσωρινά. Γυρίζει, κάνει το σουτ ο Κοτσαμπάσης. Σαν επίδεση τώρα οι γηπεδούχοι, οι καταρτήσεις που προσπαθούν να μπει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Έχει μπροστά τον Κοτσαμπάση. Μεσέρδης, τρομερό γκολ. Τρομερό γκολ πάνω στην κίνηση από τον Μεσέρδη, ο οποίος έκανε την κίνηση από πίσω. Όμορφη και η πάσα από τον Γαϊδαρτζή πάνω στην κίνηση στο σούτ από τον Μεσέρδη. Προσπαθεί, περνάει όμορφο Αγγελακάς. Προσπάθησε με όμορφο τρόπο να περνάει για τον Πάτσαρη. Μέσα στη μεγάλη περιοχή. Πλασέ, σουτ και η μπάλα λίγο out από το δεξί κάτω. Θα γίνει το λάθος τώρα για να δούμε τον Γαϊδαρατζή να περνάει για τον Τζίνι. Τέλος το Τζίνις πλασάρει και η μπάλα περνάει λίγο out. Μεγάλη ευκαιρία για τους γηπεδούχους να πετύχουν και έκτοτε. Για τον Τσιρακίδη. Τσιρακίδης κάνει τις προσποιήσεις, θα κάνει και τη σέντρα. Τζίνις, Στεφανίδη, σουτάρει και το 6-0. 6-0 από τον νεαρό του Στεφανίδη. Δεύτερο προσωπικό τέρμα από τον Στεφανίδη. Και έτσι έχουμε στο 36ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου, ο 21ο λεπτό του παιχνιδιού, το Εθνικός Γαζόρου. Τσαμπάσης εκτελεί και η μπάλα λίγο out από το δεξί κάτω δοκάρι του Καστανιώτη. Η πάσα όμως του Γαϊδαρατζή και τον Τζίνι. Και τώρα θα σφυρίξει για τελευταία φορά